ψέματα ή αλήθεια. Καταπέλτες. Ναι, να πούμε ότι ο Παύλος και η Κατερίνα έχουν στενή επαφή μαζί σου, μπορούν να επιβεβαιώσουν. Για να αποφασίσετε να ενδώσετε στην ερωτική επιθυμία του συντρόφου σας, θέλετε να ακούσετε γλυκόλογα, να βρεθείτε σε ένα αισθησιακό περιβάλλον ή να νιώσετε ότι σας θέλει πολύ. Το τρίτο. Γου. Πολύ ωραία. Το νούμερο γου, παρακαλώ. Το δύο λέει εδώ, η εξωτερική εμφάνιση ενός άντρα είναι εξίσου σημαντική όσο και το ενδιαφέρον που δείχνει για σένα. Είναι λιγότερο σημαντική από τις ερωτικές του επιδόσεις ή είναι σημαντικότερη από την εξυπνάδα του. Τρίκι. Είναι εξίσου σημαντική. Τρίκι, όντως, είναι πολύ δύσκολο. Είναι λιγότερο σημαντική. Είναι λιγότερο σημαντική. Από τις ερωτικές του επιδόσεις. Δηλαδή, μπορεί να είναι ψιλοκουασιμόδος, αλλά άμα είναι... Γενικά δεν πολύ δίνω σημασία στην εξωτερική εμφάνιση. Στην εξωτερική. Καλό Παύλο για σένα αυτό. Ξαναμπαίνει στο παιχνίδι. Ξαναμπαίνει στο παιχνίδι ο Παύλο. Ξαναμπαίνει στο παιχνίδι τώρα. Είσαι καλά σήμερα. Με έχει ανεβάσει καλά σήμερα. Τώρα πα καλά. Sorry, να πει. Επιστρέφει δυναμικά. Έλα, συνέχισε. Μπορεί το παιδί να ψήνει κατάσταση. Με αυτόν τον βοηθάω, ρε. Μα τον έβαλε στο παιχνίδι. Μα τον είχε βγάλει και τον ξαναμπάζει. Τώρα εσύ τον έφτιαξε. Ναι, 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 φουλ μέσα. Το βου δηλαδή. Βου. Για να ξεπεράσετε τις αναστολές σας, εκείνος που προτιμάτε να βρεθεί. Πώς προτιμάτε να φερθεί. Α, ναι, ό,τι να φερθεί, ναι, ναι. Με ευγένεια και χιούμορ, με υπομονή και αισθησιασμό ή με τόλμη και αποφασιστικότητα. Απάντησε πριν. Απαντήστε εσείς για μένα. Χιούμορ υπάρχει, είναι βασικό, ας πούμε. Να γελάς. Δηλαδή, άμα δεν περνάς καλά στο σεξ, τουλάχιστον να γελάς. Στη σχέση. Άντε πάλι Παύλο. Παύλο, περισσότερο δυνατά. Παύλο, είσαι πρωταγωνιστή σε αυτό το τεστ. Φιλαράκο, σήμερα σε κάνω κανιά 10. Το βλέπω. Sorry. Συνεχίζω, παρακαλώ. Πάντως, για να συμπληρώσω, πρέπει παρακαλώ. Να γελάς σε όλη τη σχέση. Όχι ναι, κλάμα, ναι. Γελάς στο ειδικά εκεί να γελάς ή να μην γελάς. Για κλάματα μετά. Στο σεξ να γελάς ή να μην γελάς. Όχι, ρε, στη Χριστίνα. Και εκεί θέλει ένα χαμογελάκι, ένα μηδίαμα. Αντί να μην είναι αυτό το μηδίαμα, λες γιατί χαμογελάς. Όχι, γιατί μπορεί όλο να πάρει λαθασμένα. Όχι, εκεί δεν χαμογελάς. Μπράβο, εκεί θέλει σοβαρό. Πριν και μετά. Έτσι, μπράβο. Για να ξεπεράσει. Μετά είναι λίγο άσχημο. Πριν καλύτερα. Όχι, το κάναμε σε εδώ. Μια ερωτική εμπειρία μένει για πάντα στο μυαλό σου όταν αφήνεις τον εαυτό σου ελεύθερο. Έχεις καλή επικοινωνία με τον σύντροφο. Εκείνος είναι απόλυτα γοητευμένος. Το Β. Με σιγουριά απαντάμε το Β. Έχεις καλή επικοινωνία. Εντάξει, είναι κοντινές αυτές. Ναι, ναι. Για συνέχισε εσύ να δω. Ποιο χώρο προτιμάς για τα ερωτικά σου ραντεβού? Πολύ ωραία αυτό. Το δικό σου σπίτι, το δικό του σπίτι ή δεν έχει σημασία? Πώς δεν έχει σημασία? Τώρα που μένω μόνη μου, το δικό μου, αλλά δεν έχει τύχει. Το δικό σας σπίτι. Για δώσε διεύθυνση. Για τον Παύλο πάντα. Έχω πάει στο σπίτι, ξέρω. Για τον Παύλο, το φίλο μου δουλεύω, πες μου διεύθυνση. Μόλις έγινε γκανιάν, φίλε. Είσαι... Μονοκατοικία. Του ρωτάνε από κάτι τέτοια που μένετε μονοκατοικία. Να ξέρουμε αυτά τα βασικά. Να μπαίνει καλά. Ναι, αυτό έχει σημασία. Είναι δώρο που θαυμαστεί. Πολύ ωραία, το σημειώνω αυτό. Και δεν μου λες κάτι. Ξέρεις ποια είναι η καλύτερη ώρα για σεξ? Παιδιά, sorry που το λέω, αλλά δεν έχουμε βία εδώ στην Αγγλία. Σάββατο. Ξέρω την ώρα, είναι 11 το βράδυ. Κοιτάξτε, δεν είναι. Έμα ψέει τι πληροφορίε είναι. Και ποια άλλη ώρα? Και Πέμπτη πρωί. Πέμπτη πρωί, παιδιά, 8 η ώρα. Θυμάστε το γαστρονομί. Πέμπτη γιατί, ας πούμε, είναι πολύ γρήγορο. Έτσι είναι η υγεία από έρευνα. Και οι δύο αυτές, διάλεξε. Δηλαδή, μία από τις δύο ώρες είναι δυνατές. Σάββατο. Σάββατο βράδυ, οκ, 11 η ώρα στο σπίτι σου. Έκλεισε Σάββατο 11. Για τον Παύλο μιλάμε, εννοείται. Παύλο, πάντα, πάντα. Ξέρει ότι είμαστε ζωντανά, ε. Ξέρει ότι είναι παντρεμένος βασικά. Μα δεν είναι σημαντικό. Συγγνώμη, μιλήσε για μένα. Όχι, για τον Παύλο. Πάμε, 6. 6, παρακαλώ. 6, ο. Το γνωστό αυτό. Πού δεν θα το βγάλουμε πέρα το τεστ? 6-6-6, ξέρεις τι λένε μετά. Όχι. Να μην το πεις τώρα στον αέρα, δεν είσαι πολύ σεξι. Είσαι πολύ σεξι. Κημέρα αυτή το σεξι. Είσαι σεξι. Αυτό που είναι νικός. Λοιπόν, πάμε, συνήθεια. Είστε πιο πρόθυμοι να δοκιμάσετε μια νέα ερωτική εμπειρία όταν την έχετε φανταστεί πολλές φορές, εκείνος παίρνει την πρωτοβουλία, την ερωτική εμπειρία. Σωστό. Ή στην αρχή μια σχέση. Κάτσε πως σκεφτούμε αυτό. Είστε πιο πρόθυμοι. Ναι, αλλά να απαντήσει. Μην μιλάτε, Νικολάκη, μην μιλάς αγοράκι, μην μιλάς, γιατί κάνεις παρέα περίγειες τελευταία, μην το πω στον αέρα, πρώτα σε ξέ, γιατί θα μιλήσω. Λοιπόν, είσαι πρόθυμη να δοκιμάσεις μια ερωτική εμπειρία. Την έχεις φανταστεί.
Όταν εκείνος παίρνει την πρωτοβουλία. Και όχι, όχι, την έχει φανταστεί πολλές φορές. Η φαντασία δεν παίζει ρόλο. Ξανασκέψου το, θέλει άλλη απάντηση. Μην παίζει ρόλο, παίζει ρόλο. Μάλιστα. Ωραία. Παίζει, αλλά τώρα στη συγκεκριμένη ερώτηση, έτσι όπως μου έρχεται να απαντήσω, είναι το Β. Θες την πρωτοβουλία από τον άλλον, ναι. Ακούς. Στην αρχή, μετά παίρνω μπρος κι εγώ. Μάλιστα, ωραία. Στην αρχή το σημειώνουμε. Σάββατο 11 η ώρα. Την αρχή. Πρωτοβουλία. Συνέχισε. Α, εγώ. Ξενερώνεις αμέσως όταν εκείνος δείχνει ψυχρότητα. Σου ρίχνεται άγαρμα και δείχνει αμήχανος. Ξέρω την απάντηση. Το άγαρμα. Το Β, δεν είναι. Μπορεί να είναι και το. Τι λέμε στι Ρίνε, τα γάρμπα, τι εννοούμε, ότι πέφτει πάνω σε σπίτι. Τι πέφτει, ρε παιδί μου, ναι. Όχι, ρε παιδί μου, το πέσιμο είναι λίγο που σε μανάρα μου αυτό. Α, μιλάμε για φλερτ τώρα. Ναι, ναι, για φλερτ. Πώς θα σε φλερτάρει. Μπήκαμε στο. Στην ουσία. Το Β. Το Β. Για γαρμποσύνη. Ναι, ναι. Γιατί το αμήχανο μπορεί να είναι και λίγο γλυκό. Ναι, αλλά το ψυχρότητα, όταν δείχνει ψυχρότητα. Άμα δείξει ψυχρότητα, θα είμαι κι εγώ ψυχρή. Ναι. Και μετά ψύχρα στην ψύχρα δεν πάει. Το άγαρμα τι είναι, βοήθησε με λίγο, τι σημαίνει άγαρμα. Που σε μανάρα μου. Κάτσε, εσύ το πάντα αυτό. Κάτσε να δούμε τι λέει η ίδια. Θα σου μιλήσει με αγένεια, είτε θα σου μιλήσει με. Σημείωνε. Ναι, ναι. Θα σου πει κάτι που δεν είναι. Κάτι που δεν είναι πρέπει, κάτι που δεν στέκει. Μόνο να σου πει, όχι να κουμπίσει, άρα σημείωσε. Όχι, μπορεί να βάλει χέρι δηλαδή. Όχι βέβαια. Εκεί κι αν θα έχουμε πρόβλημα. Αυτό λέω. Το άγαρμα είναι και αυτό δηλαδή. Εννοείται. Μα συγγνώμη. Εκεί που μου λέει, μπορεί να σου λέει τρυφερά. Αυτό είναι πέρα από το άγαρμα. Και να κουμπίσει. Είναι το άγαρμα το αδική. Σωστό. Ναι. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνει έτσι ξαφνικά να μιλά και τα λοιπά. Γιατί κάνει. Κάνει. Θα μου δείξει όλε τι άγαρμε κινήσει. Είναι όπω οι πρώτε βοήθειε πριν. Αλλά το Χρήστο εδώ είναι σαν γιατί έχει βγει. Καφέ σίγουρα. Λοιπόν, συνέχισε. Ναι. Ποιον τύπο άντρα αποφεύγει, τώρα είστε. Έτσι είστε κάθε πρωί, τώρα είστε έχει πια. Μας έχει στη διάθεση. Σήμερα έχουμε μαγαζέψει. Αυτό το άρωμα που... Να έρθει συχνότερα. Ποιον τύπο άντρα αποφεύγεται με κάθε τρόπο. Τον επίμονο, τον ανασφαλή ή τον ρυψοκίνδυνο. Και εδώ εγώ σκέφτομαι όλα αυτά που κάνεις, Νάντια. Εγώ νομίζω ότι την ξέρω. Ποιον αποφεύγω. Τον Παύλο. Τον ανασφαλή αποφεύγω, αλλά παρά το γεγονός ότι και στο παρελθόν ήθελα να τους αποφύγω, δεν έχω πέσει σε ανασφαλείς ανθρώπους. Όλοι έχουμε ανασφάλειες, αλλά έχω πέσει και σε πολύ ανασφαλείς. Σίγουρα σου αρέσει ο ρυψοκίνδυνος πάντως. Ναι, σε λογικά πλαίσια μου αρέσει. Μου αρέσει. Τον ανασφαλή. Άρα τον ανασφαλή. Σίγουρα θα τον ανασφαλή. Περίμενε λίγο. Σημαίνει όμως ανασφαλής, δηλαδή τι εννοείς, Βου είσαι. Ανασφαλής είναι αυτός, κατά τη γνώμη μου, που μέσα σε μία σχέση δημιουργεί προβλήματα από δικές του φοβίες χωρίς να υπάρχουν αντικειμενικοί λόγοι. Πώς θα το κάνουμε αυτό τώρα. Δηλαδή. Να δημιουργεί συνεχώς πρόβλημα στη σχέση. Να τσακώνεσαι μαζί του για το τίποτα. Να υπάρχει ένταση χωρίς να υπάρχει λόγος. Να φεύγει να έρχεται. Να μην ξέρει τι θέλει. Να σου λέει ναι, μεν, αλλά. Όλα αυτά τα που υποδηλώνουν μη σιγουριά δεν. Τελείωσες, Παύλο. Να ρωτήσω. Ο ανασφαλής είναι εγωκεντρικός. Συνήθως είναι, βέβαια. Δηλαδή, ο ανασφαλής σημαίνει ότι ασχολείται περισσότερο με τον εαυτό του και λιγότερο με τον άλλον. Που καθρέφτει και τέτοια. Ναι. Κοίταξε. Όχι, δεν σημαίνει αυτό. Ο ανασφαλής, παιδιά, είναι ο άνθρωπος που έχει πάρα πολλές φοβίες, οι οποίες ξεκινάνε από τη δική του ζωή και το δικό του παρελθόν. Ο ζηλιάρης, ας πούμε. Και τις προβάλλει σε σένα. Βέβαια, ο ζηλιάρης είναι πολύ ανασφαλής. Οι άντρες που είναι πολύ ζηλιάριδες, μιλάμε για τις περιπτώσεις πολύ τραβηγμένες. Μάλιστα. Πάρα πολύ ανασφαλείς άνθρωποι. Εσύ δεν είσαι δηλαδή ζηλιάρης σε μια σχέση. Δεν είμαι πάρα πολύ, όχι. Είναι αξιοπρεπής. Αν δεν μου δώσεις πάτημα, δεν είμαι. Δεν θα πας να πιάσεις από το μαλλιά την άλλη, δηλαδή. Όχι, παιδί. Να αρχίσεις τέτοια. Όχι, παιδί. Και να φωνάζεις. Δεν έχεις δει. Έχω δει. Τότε τι δεν είσαι ζηλιάρα, βρε Συνάντια. Θα σου πω. Έχω δει γιατί μου έδωσε πάτημα. Και από τη στιγμή που μου έδωσε πάτημα και μπήκα στη διαδικασία, ευτυχώρησα κιόλας. Αποδείχθηκε ότι έπρεπε να δεις το κινητό. Ναι. Τι καλά που πρόλαβες. Μπράβο, συγχαρητήρια. Όταν ψάχνεις, βρίσκεις, λένε. Άρα. Δεν ψάχνεις, έχεις το κεφάλι. Δεν θα το έχεις, κάτι θα σε παρέλει. Λοιπόν, πάμε να ανακοινώσουμε τα αποτελέσματα, παρακαλώ, για την τηλεμπουλέ. Πού είναι, τα έχουμε. Είναι η... Και εδώ είναι, αυτό είναι το αποτέλεσμα. Ναι. Παρακαλώ, ήρθε το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας. είναι το ξεκάθαρο ψήφισε. Το μήνυμα της ψηφοφορίας. Δεν είναι έτσι, μπερδεμένο. Έτσι. Αυτοδύναμο. Υπάρχει αυτοδυναμία και... Ευχαριστώ. Δώσε. Είσαι φλογερή και παρορμητική, γιατί θέλεις ένα ερωτικό σύντροφο με αυτοπεποίθηση, αυθορμητισμό και φαντασία.
που να μην φοβάται τις δυνατές συγκινήσεις και να σε παρασύρει σε μια συναρπαστική, ερωτική εμπειρία κάθε Σάββατο 11 το βράδυ στο σπίτι σου, στο Μαρούσι. Να περάσει λοιπόν ο υποψήφιος Β.